Θέλω να πιστεύω ότι εμείς εδώ, σε αυτό το κανάλι εννοώ, είμαστε μια παρέα με πολλούς φίλους. Εξάλλου έχω συναντηθεί με αρκετούς, αλλά και συναντώ συνέχεια πολλούς από αυτούς στα ψαρέματά μου. Τα λέω αυτά γιατί αυτό το βίντεο έγινε περισσότερο για να πω μερικά πράγματα όπως θα τα έλεγα σε μια παρέα μεταξύ φίλων. Αυτός ο μήνας ξεκίνησε όχι τόσο καλά για μένα. Λίγο πριν βγει όμως ο Νοέμβριος, 28 του μήνα, επισκέπτομαι τον γιατρό για να του πω ότι έχω πολύ έντονες γκράμπες και μυϊκούς πόνους. Μου δίνει λοιπόν να κάνω κάποιες εξετάσεις. Πράγματι την επόμενη μέρα πάω και δίνω αίμα για να βγουν τα αποτελέσματα, τα οποία θα τα έπαιρνα την Παρασκευή 1 Δεκεμβρίου. Την Παρασκευή λοιπόν μπαίνω στο αυτοκίνητο να πάω τα αποτελέσματα και βλέπω το φωτάκι της βλάβης αναμένω. Πάω στο συνεργείο λοιπόν κατευθείαν, το περνάμε από τον εγκέφαλο και εκεί διαπιστώνουμε ότι είναι μια αρκετά δαπανηρή βλάβη. Δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Θα ακούσουμε τη συνέχεια σε λίγο. Είναι Τετάρτη 13 Δεκεμβρίου και θα κάνω ένα λαβρακίσιο καρτέρι, ένα χειμωνιάτικο λαβρακίσιο καρτέρι μάλλον, θα το έλεγα καλύτερα. Θα ξεκινήσω, θα ρίξω λίγο ζυμάρι τώρα το μεσημεράκι για να μαλαγρώνω κιόλας ένα σημείο που θα ρίχνω και έτσι δεξιά και θα προετοιμάσω και τη μαλάγρα. Έτοιμο το ζυμαράκι μας. Καλή αρχή. Αφού κλείνω λοιπόν ραντεβού με το συνεργείο για την επισκευή, ξεκινάω να πάω να πάρω τις εξετάσεις. Πριν συνεχίσω, να δούμε και αυτά τα ψαράκια που σας έλεγα στο προηγούμενο βίντεο που ήμουν στο Πόρτο Κουφό, αυτά που είναι γεμάτο με φόσφορο. Είχα βάλει μερικά στην κατάψυξη και τα πήρα μαζί μου σε αυτό το ψάρμα. Αυτά εδώ είναι. Τώρα βέβαια δεν έχουν το φόσφορο που έχουν όσο είναι φρέσκα, αλλά όποιος τα ξέρει ας μας πει. Να και η μαλάγρα που κάναμε. Θα ρίξω τώρα 2 σακουλάκια, μεσημέρι ακόμα, και τα άλλα τα ρίξω μετά. Έχω μια μπόχα. Το κάβουρα. Μετά το συνεργείο λοιπόν πάω και παίρνω τα αποτελέσματα. Τα ρίχνω μια ματιά και βλέπω λοιπόν ότι τουλάχιστον η μία ένδειξη ήταν πάρα πολύ υψηλή, υπερβολικά υψηλή. Αρκετά ανήσυχος πηγαίνω κατευθείαν στο φίλο μου το φαρμακοποιό να της ρίξει μια ματιά. Εγώ είχα κλείσει ραντεβού με τον γιατρό στις 5 του μηνός, Τρίτη. Βλέπει τις εξετάσεις ο φίλος μου ο φαρμακοποιός και αυτός μου λέει ότι όντως είναι πολύ ψηλά, ανησυχητικά ψηλά αυτά τα νούμερα. Αφού πέρασα ένα πολύ κακό τριήμερο, καταστεναχωρημένος, μια το αυτοκίνητο και μια το θέμα της υγείας, έρχεται λοιπόν η Τρίτη και πάω στο γιατρό για να δει τις εξετάσεις. Τις βλέπει και μόνο ότι θα πεθάνω δεν μου είπε. Μου δίνει λοιπόν να κάνω μια σειρά νέων εξετάσεων, πολύ πιο σοβαρών, και μία από αυτές ήταν και η αξονική τομογραφία, την οποία κλείνω ραντεβού για την επόμενη Δευτέρα. Ας ρίξουμε μια ματιά στο βίντεο και θα συνεχίσουμε. Ένας αργός είναι, αλλά είχε και μια σακούλα πιασμένη και άμαζε ότι ήταν κάτι μεγάλο. Είπα και εγώ, σαργός καλός είναι. Τρόμαξα ρε φίλε και λέω τι ψαρούκλα είναι αυτό. Τι πάθαμε. Κάναμε χερικό.
βλέποντας αυτό το εκπληκτικό ηλιοβασίλεμα που είχε. Να πω λοιπόν ότι πήγα πράγματι να κάνω αξονική τομογραφία τη Δευτέρα 11 Δεκεμβρίου. Τα αποτελέσματα θα τα έπαιρνα την επόμενη, την Τρίτη. Δεν χρειάζεται να σας πω το πόσο άγχος είχα μέχρι να πάρω τα αποτελέσματα και να τα πάω στο φίλο μου το φαρμακοποιό για να τα δει. Γιατί το ραντεβού με τον γιατρό είναι για την επόμενη Τρίτη, στις 19 Δεκεμβρίου, ακόμη δεν έχει γίνει δηλαδή. Ευτυχώς τα αποτελέσματα της αξονικής ήταν πάρα πολύ καλά, χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Επομένως, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα να κάνω μετά από αυτό ήταν να πάω κοντά στη θάλασσα. Σε αυτήν πήγαινα πάντοτε στις μεγάλες στεναχώριες και στα μεγάλα άγχη. Ας δούμε και λίγο το βίντεο πάλι. Είναι η ώρα 2 και σηκώθηκα και άρχισα να δολώνω αυτά τα λαβρακίσια, τα δολώματα. Θα κάνω ένα καρτήρι τώρα όσο μπορώ το πρωί, θα ξυπνάω, θα κοιμάμαι, θα δολώνω και θα δούμε τι θα κάνουμε. Για να κάνουμε ένα έλεγχο. Για να σας δείξω τι δολώνω. Βάζω την κλασική σαρδέλα. Πάντα βάζουμε σαρδέλα όπως και να έχει. Στο άλλο καλάμι βάζω θάψαλο ολόκληρο. Το ρίχνω και στην γωνία. Είναι 5 η ώρα. Σηκώθηκα, άλλαξα πάλι τα δολώματα. Αλλά δέστε τι υγρασία έχει πέσει. Τρομερή. Δες τα μάξι πως είναι. Μέσα έξω. Μέσα στο νερό. Πώς θα φέρνει η ζωή. Αυτό το καρτέρι λοιπόν των λαβρακιών ξεκίνησε μια μέρα πριν από αρκετά χρόνια που ήμουνα πάρα πολύ στεναχωρημένος και πήρα τα καλάμια μου και πήγα στη Νέα Σκιώνη για να ξεσκάσω, για να φύγει η μεγάλη πίεση, όπως έκανα και τώρα. Σε εκείνο λοιπόν το ψάρεμα που έγινε πριν από κάποια χρόνια έτυχε να πιάσω ένα καλό λαβράκι και από τότε λοιπόν, όποτε ήμουνα στεναχωρημένος, στρεσαρισμένος, έπαιρνα τα καλάμια και πήγαινα στη Νέα Σκιώνη. Και έτσι λοιπόν το διήμερο, Τετάρτη και Πέμπτη, 13 και 14 Δεκεμβρίου, που ήταν λίγο καλός ο καιρός, πριν να έρθει η επόμενη κακοκαιρία, πήγα να κάνω αυτό το ψαρεματάκι. Ήταν ευκαιρία να δοκιμάσω και λίγο την μαλάγρα με τα καβούρια που είχα κάνει τις προηγούμενες μέρες. Τώρα ξημέρωσε, έφεξε και αρχίνησαν τώρα τις Άλπες, Σπάρι και αυτά εδώ. Λογικά θα χτυπήσουν και βουρμούρες τέτοια ώρα. Πρέπει να μας βγουν και βουρμούρες. Αυτό το θεραπευτικό, όπως το λέω πάντοτε, ψάρεμα που κάνω μετά από μια μεγάλη στεναχώρια ή από ένα πολύ μεγάλο άγχος κλπ, είναι αυτό που με έχει σώσει όλα αυτά τα χρόνια. Και αυτό που λέω δεν είναι καθόλου υπερβολικό, είναι η πραγματικότητα. Τώρα όσον αφορά το ψάρεμα που έκανα, εντάξει, δεν εξελίχθηκε έτσι όπως θα περίμενα, να βγάλω δηλαδή κάνα λαβράκι, αλλά κάποια ψαράκια έβγαλα, κάτι σάλπες, κεφαλόπουλα, κάτι τέτοια δηλαδή, όχι κάτι σοβαρό. Μία σάλπα θηρίο. Σε ένα τέτοιο ψάρεμα που πας δηλαδή για να ξεφύγεις και να ηρεμήσεις, το τελευταίο που σε ενδιαφέρει είναι τα ψάρια. Για εμένα τουλάχιστον. Η μαλάκρα με τα καβούρια που έκανα έφερε κοντά μου αρκετά χταπόδια. Κράτησα 2 από αυτά, τα πιο μεγάλα, και τα άλλα τα πιο μικρά τα άφηνα. Ας ρίξουμε μια ακόμη ματιά στα πολυάγκιστρα, πώς τα δολώνω κλπ, για τους νέους φίλους μας. Είναι ώρα να αλλάξω το πολυάκιστρο και είναι μια ευκαιρία, μια και τώρα δεν έχει και ψάρια,
να σας δείξω πως δολώνω το ζυμάρι στο πολυάγκιστρο. Ευκαιρία είναι. Ένα καλό ψάρεμα και πετυχημένο με αυτό το εργαλείο προϋποθέτει ότι τα αγκίστρια μας στο πολυάγκιστρο πρέπει να είναι ξηράφια. Εδώ είναι ο φάκελος με τα οχτάρια. Αυτά είναι τα 8 νούμερο που χρησιμοποιώ στο ζυμάρι και στη σαρδέλα. Θα βάλω ένα ολοκαίνουργιο. Το πολυάγκιστρο λοιπόν το φτιάχνω εγώ με 25 μπετονιά αόρατη. Τα αγκιστράκια μου είναι νούμερο 8 όπως είπαμε, πολύ καλής ποιότητας. Ωραία. Το περνάμε μέσα, περνάω το πολυάγκιστρο μέσα από το μέσα από τη σούστα. Περνάμε λοιπόν μέσα από τη σούστα, κάνουμε μια θηλιά, ωραία, κάναμε και τη θηλιά μας, ωραία. Πρέπει να είναι έτσι ελεύθερο. Παίρνουμε ζυμάρι. Παίρνουμε ζυμάρι λοιπόν. Κάνουμε λιγάκι έτσι, το κάνουμε μια μπάλα. Βάζουμε τη σούστα μέσα. Την κλείνουμε και μετά περιστρέφουμε γύρω από το ζυμάρι το πολυάγκιστρο, έτσι απαλά, δεν χρειάζεται να κάνουμε βίαιες κινήσεις. Το πατάμε ελαφριά να μπουν τα αγκίστρια μέσα στο ζυμάρι, έτσι, δεν χρειάζεται καμιά ιδιαίτερη προσπάθεια. Ορίστε. Βλέπετε, απλά είναι τα πράγματα. Το βάζουμε σε στριφτεροπαρομάνα και είμαστε έτοιμοι. Πάω να το ρίξω και έρχομαι. Όταν ολώνουμε σαρδέλα, περνάμε το πρώτο αγκίστρι από το κεφάλι, το μάγουλο, εδώ χαμηλά, το μάγουλο, ή από το μάτι, και περιστρέφουμε ελαφρώς σφιχτά, όχι πολύ δυνατά, περιστρέφουμε γύρω το πολυάγκιστρο. Το τελευταίο αγκίστρι το καρφώνουμε εδώ πάνω, όπου μπορούμε τέλος πάντων, για να κατάμε το πολυάγκιστρό μας τεντωμένο. Κάνουμε 2 τσακιστές, θελιές έτσι, και είναι έτοιμο. Δεν είναι και πυρηνική φυσική, εντάξει, εύκολο είναι, θέλει λίγο εξοικείωση. Πάω να δολώσω. Η Τετάρτη πέρασε δίνοντάς μας κάποια ψάρια τουλάχιστον. Η Πέμπτη όμως, από το πρωί και μετά, δεν είχε απολύτως τίποτα. Ήταν μια μέρα χωρίς ούτε μία τσιμπιά. Το βράδυ ελπίζω όμως να βρω κάτι. Έχει αλλάξει και ο καιρός. Έχει σηκώσει ένα κύμα αρκετό. Θα έχει κάνει άλλο κάτω μέσα στο λιμάνι.
Δεν ξέρω αν αυτό μαγείσε καλό. Δεν το βλέπω. Λαβλάκια ψάχνουμε και κεφαλόπουλα πιάνουμε. Εδώ χτυπάει το καλάμι, το πιάνω και από την άλλη πλευρά αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει ένα καλό ψάρι, αρκετά βαρύ. Υποθέτω ότι είναι κάποιο μικρό λαβράκι, αλλά τελικά αποδείχτηκε κάτι άλλο. Μια μεγάλη σκορπίνα. Δέστε μια σκορπίνα, ρε παιδί. Πιο μεγάλη σκορπίνα που έχω πιάσει, ρε φίλε. Κοίτα, κοίτα. Πίστευτη. Μισοκιανός. Αυτή η σκορπίνα λοιπόν μου έδωσε και την ιδέα τι θα κάνουν τα ψάρια την επόμενη ημέρα. Παρέα λοιπόν με τα κεφαλόπουλα, η σκορπίνα θα μας βοηθήσει να κάνουμε μια πολύ ωραία ψαρόσουπα. Τελείωσε λοιπόν αυτή η διαφαλοβδομάδα, θα μπορούσα να πω, η τόσο πολύ στενάχωρη. Όλα πήγανε καλά και από ό,τι φαίνεται οι υψηλές ενδείξεις στο αίμα, μάλλον έγινε κάποιο λάθος. Τώρα θα προετοιμάσω καλά το επόμενο ψάρεμα που θα το κάνουμε κατά πάσα πιθανότητα στη συμφωνία και εκεί θα δοκιμάσω και ένα καινούριο ζυμάρι που θα κάνω, το ζυμάρι των Χριστουγέννων. Αφιταλαντεύτηκα αν θα έπρεπε να ανεβάσω αυτό το βίντεο. Αλλά το έκανα και για ένα ακόμη λόγο, γιατί έπρεπε να σας πω καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Εύχομαι σε όλους υγεία πάνω απ' όλα. Μέχρι το επόμενο βίντεο που λογικά θα γίνει μέσα στις γιορτές, να είστε όλοι καλά, καλοί μου φίλοι. Και μην ξεχνάτε την εγγραφή σας στο κανάλι μας, είναι πολύ σημαντική για εμάς.